Παναγάπη, Παναγάπη, Παναγάπη. Εσφαγμένη Παναγάπη. Για μένα εσφάγεις. Λυπήσω με το φτωχό. Τράβα με ένα αυγό. Αυτό να μην λείπει που μέσα σας. Να είναι ο νους μας προσκολλημένος σε εκείνον που σφάγει. Για τη σωτηρία μας. Εσφάγει για τη σωτηρία μας. Για σκεφτείτε τη σύμβριση. Τα ραπίσματα, τις κλωτσές, τις ατιμίες. Αυτός που κρατούσε στη χούφτα του μέσα το σύμπαν. Τα υπέστη όλα για την παραγάπη του για μας που τον προδώσαμε για να σε επιστρέψει πίσω, για να μένει μαζί μας. Δεν αναπαύεται να είναι μόνος του. Θέλω πάτε για να όπου είμαι εγώ, για να όσο και αυτοί. Αυτοί οι προδότες, αυτοί που με αρνήθηκαν, αυτός που σφάγηκα και τους αγόρασα, τους θέλω πάλι πίσω, να μείνουν πάντοτε μαζί μου. Όλα τούτα να μην φεύγουν από τη μνήμη σας. Συνεχώς να φωνάζετε, Παράγαθε, πάλι σε ενθυμίζομαι. Ποιος είναι ο λόγος της ανεκφράστου, της ακαταλήπτου, της αδιηγήτου σου κενώσεως? Δεν είναι η πατρική σου στοργή και παραγάπη? Το αίμα σου εχύθη και πλήρωσε την γη. Για ποιον σκοπό, Παναγάπη? Θέλετε να πληρώσεις τη δική μας ενοχή? Τα άφηκε στα παθήματα σου εδώ και τα βλέπουμε. Όπου γυρίσουμε τα μάτια μας, βλέπουμε την εικόνα της σταυρώσεως σου και τα υπόλοιπα δεινά που υπέστης για τη δική μας σωτηρία. Δεν μεταβάλλονται τούτα. Εσύ είσαι ο Πατέρας. Μην μετρήσεις τα λάθη μας. Ενίσχυσε μας στην μετάνοια. Παράμεινε μαζί μας. Άφες την Παναγία σου χάρη να μας πλησιάσει με τον μετρικό τρόπο της Παναγάπης σου. Να μας δυναμώσει. Να εφαρμόσουμε την πτωχή μας θέληση. Γιατί σε ομολογούμε. Αν και κάναμε κάποτε λάθη, δεν μας τα μετρήσεις. Αλλά πρόσθεσεις την πατρική σου στοργή, όπως το εφήρμοσες με τα παράγια σου παθήματα.